Πολύ καλησπέρα και χρόνια πολλά σε όλους. Σε ένα προηγούμενο βίντεο, το οποίο σίγουρα έχεις δει γιατί έχει ξεπεράσει τα 1,5 εκατομμύρια views, ανέλησα τη διαφορά μεταξύ φυσιολογικού ομοφυλόφιλου άθεου και μετανάστη με τους παρανοϊκούς ακραίους και γου-καραγκιόζηδες. Σε εκείνο το βίντεο, λοιπόν, είχα μερικά σχόλια από κάποιους παρανοϊκούς ακραίους και γου-καραγκιόζηδες που ρωτούσαν όλοι το εξής: ποιος είσαι ρε εσύ για να μιλάς για αυτά? Σε γενικές γραμμές, είμαι αυτός από τον οποίο μάθατε οι περισσότεροι τι σημαίνει η woke agenda. Και αν δεν το άκουσες από μένα, αυτός από τον οποίο το έμαθες, το έμαθα από μένα. Είμαι, ας πούμε, ο πρώτος που μίλησε για τη χούντα των λίγων, για την ανισότητα ανδρών και γυναικών, για το παραμύθι της γυναικοκτονίας με αριθμούς και στατιστικές. Είμαι αυτός που σου έδειξε το μεγαλύτερο σκάνδαλο παιδοφιλίας στον πλανήτη, όταν κανείς δεν μιλούσε γι' αυτό. Σου έδειξε πώς πλησιάζουν τα παιδιά σου μέσω των social, πώς τους προωθούν την ιδεολογία των άπειρων φύλων. Και για να μάθεις και μερικά πράγματα, σου έδειξα και ποια δύο παιδόφιλα επιστημονικά σκουπίδια δημιούργησαν αυτή την ιδεολογία δεκαετίες πριν, με πειράματα επάνω στα παιδιά, τα οποία ενώ πολέμησε όλη η επιστημονική κοινότητα, μία άλλη πολύχρωμη κοινότητα που όλοι γνωρίζουμε, τα έκανε Ευαγγέλιο. Σου έδειξα επίσης πώς ισοπεδώνουν την έννοια της μητρότητας, πολύ πριν το γονέας 1 και γονέας 2, ή την υιοθεσία από ομοφυλόφιλους. Σου έδειξα πώς περνούν νόμους σε Αμερική και Ευρώπη, ώστε αν δεν συμμορφωθεί κάποιος με την αλλαγή φύλου του 7χρονου παιδιού του παίρνουν την επιμέλεια. Πώς γιγαντώθηκε γενικά η κουλτούρα της παιδοφιλίας. Πώς κάποιοι ΛΟΑΤΚΙ γονείς εκπαιδεύουν τα παιδιά τους στη σεξουαλικότητα που επιθυμούν. Ότι τα παιδιά σήμερα αυτοκτονούν κατά χιλιάδες, που είναι θύματα της ατζέντας, χωρίς να τολμήσει να μιλήσει άνθρωπος, μη τυχόν και τον πούνε ομοφοβικό και φασίστα και άλλα τέτοια. Σιγά σιγά σου έδειχνα και ελληνικά παραδείγματα. Για παράδειγμα, ήμουν ο πρώτος που έκανε βίντεο για να σου δείξω ότι έρχονται drag queens και διαβάζουν παραμύθια στα ελληνικά προνήπια. Κάποιοι από εσάς μπορείτε να θυμάστε μόνο ένα περιστατικό στη Θεσσαλονίκη, αλλά σύνολο είναι 14. Στο είπαν? Όχι. Επίσης, σου έδειξα ότι όλες αυτές οι παράνοιες που βλέπαμε στο εξωτερικό είναι και εδώ. Υπάρχουν γονείς σήμερα στην Ελλάδα που ντύνουν τα αγοράκια με φουστάνια στο σχολείο. Μετά ήρθαν οι νόμοι που πέρασαν για τα σχολεία της Κύπρου. Και εκεί άρχισε να τσούζει μερικούς, γιατί η παράνοια του εξωτερικού καταλάβαν ότι έφτασε στην πόρτα τους. Όλα τα παραπάνω βέβαια δεν τα βρήκα μόνος μου. Μιλούσα μήνες με τους gays against groomers στην Αμερική, καθώς και με το επιτελείο του Matt Walsh, με τους οποίους έχω ακόμη επαφή. Και φυσικά άλλος ένας που με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, που κάνει και πάρα πολύ καλή δουλειά, είναι ο Μάνος ο Γρυπάρης, που τον έχω ευχαριστήσει πάρα πολλές φορές δημόσια και το κάνω και τώρα. Εδώ βέβαια για τόσους μήνες ήμουν συνωμοσιολόγος, ήμουν ακραίος και άλλα τέτοια, και όταν άρχισαν να μιλάνε γι' αυτό οι κυβερνήσεις, να αλλάζουν νόμους μία-μία οι πολιτείες των ΗΠΑ, να βγαίνουν άνθρωποι διεθνούς εμβέλειες να προειδοποιούν και αυτοί ότι κάτι συμβαίνει, κάποιοι είπαν: κάτσε ρε εσύ, λες να έχει τελικά δίκιο αυτός ο τρελός? Κατάφερα και ξύπνησα δεκάδες χιλιάδες γονείς, δόξα τω Θεώ. Και εκεί που είπα ότι έκανα ό,τι μπορούσα, ενημέρωσα κόσμο, ήρθε και το κερασάκι. Πριν από περίπου 6 μήνες, για όσους δεν το έχετε δει, ήρθε ο νόμος Μητσοτάκη, που προωθεί όλα αυτά που ανέφερα παραπάνω στα ελληνικά νήπια και προνήπια. Εκείνη η μέρα άλλωστε ήταν και που πήρα την απόφαση να βάλω υποψηφιότητα. Ποιος είμαι εγώ λοιπόν? Δεν είμαι κανένας ιδιαίτερος άνθρωπος. Ένας εργαζόμενος επιχειρηματίας είμαι, σύζυγος και πατέρας. Απλώς η ιδιότητα του πατέρα και το ένστικτο να προστατέψω την 4χρονη κόρη μου ήταν πιο δυνατή από μερικά άεργα προοδευτικά NPCs που θα με πούν φασίστα από το πληκτρολόγιο. Άλλωστε, όλοι ξέρουμε ότι όποιος γενικά πλένεται παραπάνω από μία φορά το μήνα, για κάποιους είναι φασίστας. Εγώ λοιπόν αυτός είμαι. Εσείς τώρα που σχολιάσατε και ρωτάτε, ποιοι είστε? Έχετε ονοματεπώνυμο? Έχετε παιδιά? Έχετε δουλειά? Όχι. Τίποτα δεν έχετε. Έχετε βέβαια ένα ψευτικό προφίλ και την ασφάλεια της ανωνυμίας, σαν καλή Τσεγκεβάρες του πληκτρολογίου. Από μένα λοιπόν, μπράβο παιδιά. Viva la revolution. Από τον καναπέ φυσικά, έτσι, γιατί πού να τρέχουμε τώρα.